Είναι παράδειγμα προς μίμηση, καθώς έχει βάλει τα γυαλιά στους συναδέλφους του. Ο λόγος για τον υποθηκοφύλακα στον Αλικιανό Χανίων, ο οποίος κατάφερε και ψηφιοποίησε ολόκληρο το αρχείο του υποθηκοφυλακίου από το 1900 μέχρι σήμερα. Με αποτέλεσμα οι πολίτες να εξυπηρετούνται πλέον ηλεκτρονικά. Πάμε να δούμε τι είπε ο ίδιος στην Ευαγγελία Ξηρουχάκη. Καλημέρα, κορίτσια. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Να είστε καλά. Ο υποθηκοφύλακας του Αλικιανού μας υποδέχεται στο χώρο της εργασίας του. Τα τελευταία 25 χρόνια είναι ο άμυστος υποθηκοφύλακας της περιοχής που εξυπηρετεί τους πρώην Δήμους Μουσούρων και Πλατανιά και μέρος του πρώην Δήμου Θερίσσου. Υπάρχουν τα έμιστα υποθηκοφυλακεία όπως είναι στα Χανιά. Έχουν μια διοικητική ιεραρχική εξάρτηση. Άμυστος υποθηκοφύλακας είναι αυτόνομη υπηρεσία, υπάγεται στην εισαγγελικό έλεγχο, αλλά είναι ανεξάρτητος, δεν έχει προϊσταμένους που να παίρνει εντολές συγκεκριμένες από κάποια ιεραρχία. Και αυτός ίσως να είναι και ένας από τους λόγους που ο κύριος Δασκαλάκης έκανε το όραμά του πραγματικότητα. Ποιο είναι αυτό? Το υποθηκοφυλακείο του Αλικιανού είναι το πρώτο και μοναδικό υποθηκοφυλακείο στην Ελλάδα, το οποίο εφαρμόζει ηλεκτρονική εξυπηρέτηση, καθώς είναι δυνατός ο έλεγχος συμβολέων και βαρών από την ηλεκτρονική διεύθυνση του υποθηκοφυλακίου ipoal.gr. Όπως βλέπετε, αυτή η φάκελη και ό,τι βλέπετε γύρω σας είναι αποθηκευμένη σε ένα τόσο μεγάλο δίσκο, ο οποίος είναι λίγο παλιός, γι' αυτό είναι και ογκώδησε. Το έχω και αποθηκευμένο σε πολύ μικρότερο. Σε 4-5 backup, ώστε αν πάρουμε φωτιά να ξέρουμε ότι θα λειτουργεί πάλι και μην την πάθουμε όπως οι παλιότεροι. Έτσι, ενώ πριν μπορεί να χρειάζονταν και μέρες για να βρεθεί ένα συμβόλαιο και οι φωτογραφίες των ακινήτων, τώρα όλα αυτά γίνονται μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Ο κύριος Γιώργος Δασκαλάκης παρέκαμψε τη γραφειοκρατία. Ναι, πριν η διαδικασία η κλασική είναι να πάει στο υποθηκοφυλακείο τις συγκεκριμένες ώρες 9 με 1 που δουλεύει το υποθηκοφυλακείο να κάνει την έρευνά τους. Τώρα μπορεί να το κάνει από το γραφείο του, από οπουδήποτε ενδιαφέρεται σε όλο το 24ωρο. Ο όγκος της δουλειάς τεράστιος. Έπρεπε να περάσει χιλιάδες συμβόλαια, με το πρώτο να χρονολογείται το 1900 και 1 εκατομμύριο φωτογραφίες. Φανταστείτε ότι όταν ξεκίνησε, το λειτουργικό των ηλεκτρονικών υπολογιστών ήταν το μουσιακό πλέον DOS. Έχουν περαστεί εδώ πέρα κάπου 55.000 συμβόλαια. Όλο το αρχείο περίπου. Συν υποθήκες, διεκδικήσεις, όλο το αρχείο ότι υπάρχει και έχει σχέση με την κίνηση του υποθηκοφυλακίου. Δηλαδή ο όγκος της δουλειάς ποιος είναι, 55.000 συμβόλαια είναι πόσο? Χοντικά γύρω στο 1 εκατομμύριο σελίδες. Φύλλα μάλλον σελίδες. Δικηγόρος στο επάγγελμα, μέχρι τα 55 του, ο κύριος Δασκαλάκης είχε το κίνητρο να κάνει τη ζωή των δικηγόρων πιο εύκολη, που να μην χάνουν πολλές ώρες ψάχνοντας συμβόλαια από το ένα υποθηκοφυλακείο μιας περιοχής σε άλλο κτηματολόγιο μιας άλλης. Στο σκανάρισμα με βοήθησε και άνθρωπος που είχα προσλάβει αυτή τη δουλειά. Στην προσωπική εργασία, η προσωπική μου εργασία περισσότερο ήταν στο να ταξινομήσω τα συμβόλαια και να τα συσχετίσω με το πρόγραμμα, ώστε και το πρόγραμμα να είναι εύχριστο. Ο υποθηκοφύλακας του Αλικιανού είναι 70 χρονών και το μάθημα που δίνει είναι ότι αν έχεις ένα όραμα και ένα κίνητρο, δεν πρέπει να το βάζεις κάτω όσα χρόνια και αν περάσουν. Εκείνος ξεκίνησε την όλη διαδικασία από την ημέρα που ήρθα. Δηλαδή από το 89. Από το 89. Με τους υπολογιστές θα πάτε καλά δηλαδή? Όχι. Είμαι τελείως άσχετος. Και η όλη δυσκολία, γελάσε, η όλη δυσκολία ήταν αυτή ακριβώς όπως είπα στο γιο μου, ο οποίος έκανε την τελευταία μορφή προγράμματος, να γίνει τόσο εύχριστο ώστε ο άσχετος να μπορεί να το φτιάξει. Όταν έγιναν τα υποθηκοφυλακεία, οι υπάλληλοι του υποθηκοφυλακείου ήταν απόφοιτοι του δημοτικού, ας πούμε, ή του σχολαρχείου, οι μορφωμένοι της εποχής. Σημαίνει ότι ήταν απλό. Το ίδιο απλό ήθελα να γίνει και για εμάς τους άσχετους, που η μόρφωσή μου πάνω στους υπολογιστές είναι μόρφωση νηπιαγωγείου. Ίσως το κράτος να πρέπει να μιμηθεί το παράδειγμα του κυρίου Δασκαλάκη, που μπορεί να του πήρε 1/4 του αιώνα, αλλά νίκησε την ατέρμονη γραφειοκρατία. Συγχαρητήρια.